العرب الأردني في الحروب العربية الإسرائيلية 1942 Στα 39 του πάντως ο Ρονάλντο είναι το έκτο Euro που θα συμμετάσχει και μάλλον θα είναι και το τελευταίο του, όπως και το τελευταίο πολλών άλλων ποδοσφαιριστών που άφησαν τη δική τους ιστορία. Θα τα πούμε στη συνέχεια για το Euro, τελευταία ώρα της εκπομπής. Θα έχουμε την ευκαιρία να τα σχολιάσουμε όλα πιο αναλυτικά.